Λοιπόν, Νικήτα, καλημέρα. Είμαι ο Γιώργος ο Πιλάτσης και θα σου στείλω αυτό το μικρό βίντεο για να δεις πώς μπαίνουν στο λογαριασμό σου. Είπαμε ότι μπαίνουμε πρώτα από την ιστοσελίδα office365.schools.ac.cy. Αν έρθουμε εδώ, πατούμε για είσοδο στο office εδώ. Εδώ θα βάλουμε πρώτα το email σου που σου στείλαμε, nkesogluascus.ac.cy. Πατούμε next. Μετά θα βάλουμε το password που σου έστειλα, το οποίο είναι με αγγλικούς χαρακτήρες. Είπαμε Z κεφαλαίο, Y μικρό, 8747 και μετά 2 θαυμαστικά και θα πατήσουμε sign in. Να το με έχει βάλει. Τώρα είμαι μέσα και πρέπει εδώ να ξαναγράψεις το παλιό το password που σου έδωσα και εδώ να βάλεις ένα νέο password δικό σου, το οποίο να αποτελείται από 8 χαρακτήρες, να έχει έναν κεφαλαίο, ένα μικρό γράμμα, να έχει 4, 5, 6 αριθμούς και να έχει και ένα σύμβολο, το οποίο μπορεί να είναι το θαυμαστικό, μπορεί να είναι το επί της 100, μπορεί να είναι το και κλπ. Εντάξει, τελειώνω τώρα με το βίντεο.